Έχει επίσημη μετεκπαίδευση πάνω στη διατροφή. And she's one of the leading scientists behind the Zinzino Gut Health Test. Και είναι μία από τις επικεφαλείς ηγέτιδες επιστήμονες πίσω από το τεστ υγείας εντέρου της Zinzino. I should say that Dr. Torresen has played a key role in developing this innovative science-based tool. Οφείλω να ομολογήσω ότι ο Dr. Torresen έχει παίξει πολύ καθοριστικό ρόλο για να αναπτυχθεί αυτό το εργαλείο, επιστημονικό εργαλείο. That helps us understand the complex world of our gut microbiome. Που μας βοηθάει να καταλάβουμε τον περίπλοκο κόσμο του μικροβιώματος του εντέρου μας. And how it affects our overall health and well-being. Και πώς επηρεάζει τη συνολική μας υγεία και το ευζήν μας. Before I should pass the stage to Dr. Torresen, I should thank you, Mr. Nikos Fragoulis, Sales Manager of Zinzino Greece. Πριν δώσω το λόγο στην Dr. Torresen, πρέπει να ευχαριστήσω τον κύριο Νίκο Φραγκούλη, τον Διευθυντή Πωλήσεων Ελλάδας και Κύπρου. Without his contribution, χωρίς τη συνεισφορά του, we wouldn't have this meeting. δεν θα είχαμε το σημερινό meeting. And of course, my friend and partner Vasilis Papavasiliou. Και φυσικά το φίλο και συνάδελφό μου Βασίλη Παπαβασιλείου, who will help us with the translation. που θα μας βοηθήσει με τη μετάφραση. So, Dr. Torresen, the stage is yours. Dr. Torresen, η σκηνή δική σας. Thank you. Let me see if I can share. Σας ευχαριστώ πολύ. Επιτρέψτε μου να δω αν μπορώ να μοιραστώ την οθόνη μου μαζί σας. So, you should see my screen now, I hope. Ελπίζω να βλέπετε την οθόνη μου τώρα. So, when we talk about health, we often talk about it in different parts. We talk about the gut and the brain and the immune system as if they are separate departments of the same body. Λοιπόν, συνήθως όταν μιλάμε για υγεία, μιλάμε για διαφορετικά τμήματα του σώματος. Μιλάμε για τον εγκέφαλο, τα έντερα, πώς αυτά λειτουργούν συγκεντρωτικά για να έχουμε καλή υγεία. But the more we learn, the clearer it is that the human body doesn't work in parts. It's a system and a network of constant communication. Φυσικά, όσο περισσότερο μελετάμε, τόσο καταλαβαίνουμε ότι δεν μιλάμε για ξεχωριστά όργανα, αλλά ένα ολοκληρωμένο σύστημα, που όλα τα μέρη επικοινωνούν αποτελεσματικά. And at the center of this network is the gut. Και στο κέντρο όλου αυτού του δικτύου οργάνων που επικοινωνούν είναι το έντερο. And when most people think of the gut, they often think of digestion. So just food goes in, nutrients get absorbed, and waste comes out. Και συνήθως οι περισσότεροι άνθρωποι όταν σκέφτονται το έντερο νομίζουν ότι είναι απλά η πέψη, το ότι έρχεται φαγητό και αντίστοιχα βγαίνουν τα περιτώματα. And while that is true, it is only the surface layer of what's really happening. Because the gut is our largest immune organ and it houses around 70 to 80% of our immune cells. Και παρότι αυτό έχει μια ισχύ, αυτό είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Είναι ένα πολύ επιφανειακό κομμάτι, γιατί αποτελεί το μεγαλύτερο όργανο του νοσοποιητικού μας συστήματος, καθώς έχει το 70 με 80% των ανοσοποιητικών κυττάρων μας. And it is also home to trillions of bacteria, which constitutes our gut microbiome, which forms an entire ecosystem living inside of us. Και φυσικά είναι και σπίτι σε τρισεκατομμύρια βακτήρια που ουσιαστικά συνιστούν το μικροβίωμα του εντέρου μας, το οποίο ουσιαστικά σχηματίζει ολόκληρο το οικοσύστημα που ζει μέσα στην κοιλιά μας, στο έντερό μας. And these bacteria, they don't just help digesting food, they also talk to the body through chemistry, through the molecules that they produce as they break down what we eat. Και αυτά τα βακτήρια δεν σε βοηθάνε απλά να γονεύεις το φαγητό σου. Σε βοηθάνε μέσα από μόρια που παράγουν και διασπούν την τροφή. And these molecules, they are called metabolites, and they will move beyond our gut wall and send messages that can affect our metabolism, immune system, and even the brain.
Και αυτά τα μόρια ονομάζονται μεταβολίτες και μεταφέρουν μηνύματα μέσα από το τείχος του εντέρου μας που μπορούν να επηρεάσουν τον δικό μας μεταβολισμό, το ανασωπητικό μας σύστημα, ακόμα και τον εγκέφαλό μας. So the gut is so much more than just a digestive tube. It is also a communication hub and a central interface where the outside world, meaning everything that we eat, breathe, and feel, is translated into signals that guides our inside world, meaning our physiology, our mood, our energy, and our resilience. Οπότε δεν είναι το έντερο απλά ένα σημείο στο οποίο κάνουμε πέψη. Είναι ένα κεντρικό σημείο στο οποίο τα μηνύματα μεταφράζονται μέσα στον κόσμο μας, μεταφράζονται σε διαφορετικές ενέργειες και διαφορετικές ισορροπίες. And over the past 15 to 20 years, new DNA technologies, they have given us the ability to map out which microbes live inside of us, which has led to an explosion of microbiome research and a new way of thinking about health. Τα τελευταία 15 με 20 χρόνια, νέες τεχνολογίες DNA μας έχουν βοηθήσει να αναπτύξουμε, να καταγράψουμε τα μικρόβια που ζουν μέσα μας και μας έχουν οδηγήσει να μελετήσουμε, σε μεγάλη έκρηξη, να μελετήσουμε το κομμάτι του μικροβιώματος και να αντιληφθούμε έναν νέο τρόπο για το πώς να σκεφτόμαστε την υγεία μας. And for a good while, the question has mainly been about who is there, which different bacteria are found in people that are lean compared to those that are obese, or in those that are have gut disorders compared to those that stay healthy as they age, for instance. Και για ένα διάστημα απασχολούσε την ιατρική κοινότητα το ποια βακτήρια είναι αυτά που ουσιαστικά κατοικούν σε έναν άνθρωπο που είναι παχύσαρκος ή αυτά που βοηθάνε έναν άνθρωπο να παραμείνει υγιής. And these questions have generated a lot of interesting data, but they've also revealed something interesting, which is that two people can have nearly the same microbiome composition and sometimes completely different health outcomes. Και αυτό ουσιαστικά έχει δείξει το ότι έχουν δημιουργήσει πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες αυτά τα δεδομένα, αλλά έχουν και αποκαλύψει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Το ότι δύο άνθρωποι μπορούν να έχουν σχεδόν το ίδιο μικροβίωμα και κάποιες φορές εντελώς διαφορετική συμπεριφορά στο πώς αυτό δουλεύει στην υγεία τους. So then the next question became not just who is there, but what are they doing? And this is where metabolomics has changed the game. Το επόμενο ερώτημα λοιπόν είναι όχι το ποιος βρίσκεται εκεί πέρα, αλλά τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο κάνουνε. Και εκεί είναι που έρχονται τα μεταβολομικά, λογικά. Metabolomics allows us to look at what the bacteria are producing, so the chemical fingerprints of their activity. Η μεταβολομική λοιπόν μας επιτρέπει να δούμε στα βακτήρια που παράγονται από τη διεργασία και είναι ουσιαστικά το χημικό δαχτυλικό αποτύπωμα της δραστηριότητάς τους. So it lets us see the function of the microbiome and how those trillions of bacteria are actively influencing our biology. Μας επιτρέπει λοιπόν να δούμε τη λειτουργία του μικροβιώματος και πώς τα τρισεκατομμύρια βακτήρια που έχουμε στο έντερό μας ενεργά επηρεάζουν τη βιολογία μας. And in a way, these metabolites are like the language of the gut, and they are how our microbes are communicating with us. And when this language shifts, so when certain messages go silent and others become louder, it can also change how our whole system behaves. Υπό μία έννοια, αυτοί οι μεταβολίτες είναι σαν την γλώσσα του εντέρου και μπορούμε να πούμε ότι είναι το πώς τα μικρόβια στο έντερό μας επικοινωνούν με εμάς. Όταν αλλάζει η γλώσσα, είναι διαφορετικά μηνύματα τα οποία σιωπούνε και άλλα που γίνονται πιο δυνατά και αυτό μπορεί να αλλάξει το πώς ολόκληρο το σύστημά μας συμπεριφέρεται. So when we look at this communication system from a distance, we can also see how interconnected it is. Όταν λοιπόν βλέπουμε αυτό το σύστημα επικοινωνίας από μία απόσταση, μπορούμε να δούμε πόσο εσωτερικά συνδεδεμένο είναι. The gut will talk to our immune system every second, and the immune system then feedback signals that influences our microbial activity, and our brain listens to all of this through the vagus nerve and through the molecules that are circulating in our blood. Ουσιαστικά λοιπόν οι διασυνδεδεμένες πληροφορίες αυτές από το έντερο μιλούν στο ανοσοποιητικό μας σύστημα κάθε στιγμή και το ανοσοποιητικό σύστημα μετά τροφοδοτεί πίσω σινιάλα, εντολές που επηρεάζουν όλη την συμπεριφορά του μικροβιώματος. Και ο εγκέφαλός μας ακούει σε αυτά μέσα από το κεντρικό νεύρο,
και μέσα από τα κύτταρα που ουσιαστικά ανακυκλώνονται μέσα στο αίμα μας. So the gut is not a standalone organ, it's a systems organ and a biological crossroad where our immune, metabolic, and neural networks are constantly communicating. Αυτό γίνεται μέσα από το πνευμονογαστρικό νεύρο. Οπότε το έντερο δεν είναι μόνο ένα ξεχωριστό όργανο, είναι ένα όργανο, ένα σύστημα από όργανα και είναι ένα βιολογικό σταυροδρόμι που το ανοσοποιητικό μας, το μεταβολικό μας σύστημα, το δίκτυο από το νευρικό μας σύστημα είναι συνεχώς το ένα με το άλλο σε επικοινωνία. When this network is balanced, we see stability across multiple systems and we see steady energy, lower inflammation, better mood regulation. But when it's disrupted, that imbalance echoes throughout our entire body. Όταν αυτό το δίκτυο είναι ισορροπημένο, βλέπουμε ισορροπία σε κάθε ένα από τα επιμέρους συστήματα και βλέπουμε σταθερή ενέργεια, χαμηλότερη φλεγμονή και πολύ καλύτερη κυκλοφορία στο αίμα. Αλλά όταν αυτό διακόπτεται, διαταράσσεται, η ισορροπία αυτή γίνεται ηχό μέσα σε ολόκληρο το σώμα μας. And this is where tryptophan becomes such an elegant example of systems biology in action. Και εκεί είναι που η τριπτοφάνη, είναι αυτή που γίνεται τόσο ξεχωριστό, τόσο κομψό παράδειγμα του συστήματος της βιολογίας μας σε δράση. Tryptophan is an essential amino acid, which means that we have to get it from our food. But what happens to it afterwards depends on the conversations between our cells and our microbes or our bacteria. Η τριπτοφάνη είναι ένα απαραίτητο αμινοξύ που σημαίνει ότι πρέπει να το πάρουμε από το φαγητό μας. Αλλά τι συμβαίνει μετά, το τι συμβαίνει μετά εξαρτάται από τις συζητήσεις που θα έχουμε εμείς ανάμεσα σε εμάς και στα βακτήρια του εντέρου μας. And you can think of tryptophan as standing at a crossroad where it has three possible routes ahead. The first one is the Kinnurin pathway, which is the main route that handles around 90 to 95% of tryptophan. Μπορείτε να σκεφτείτε την τριπτοφάνη να στέκεται σε ένα σταυροδρόμι που έχει τρεις διαφορετικές εναλλακτικές δρόμους για να κινηθεί. Ο πρώτος είναι ο πιο συνηθισμένος δρόμος και ο πιο επικίνδυνος, ο κύριος δρόμος που διαχειρίζεται περίπου το 90 με 95% της τριπτοφάνης. This pathway is essential. It produces NAD+, which is a molecule every cell needs for energy, but it is also the body's stress response. Αυτό το μονοπάτι είναι απαραίτητο, παράγει το NAD+, αλλά που είναι ένα μόριο το οποίο κάθε κύτταρό μας χρειάζεται για να παράξει ενέργεια. Ταυτόχρονα όμως είναι και η αντίδραση του σώματος στο στρες. When inflammation or cortisol levels rise, enzymes like IDO1 or TDO will open the gates wider, which then pulls more tryptophan into kinnurin. And if this stays active for too long, it can create a biochemical environment that fuels oxidative stress and immune strain. Όταν αυξάνεται η φλεγμονή ή τα επίπεδα της κορτιζόλης, τότε τα ένζημα όπως το I2 ή το DO θα ανοίξουν τις πόρτες διάπλατα και θα τραβήξουν περισσότερη τριπτοφάνη για να γίνει κινουρενίνη. Και αν παραμείνει το παράθυρο αυτό ανοιχτό για πολύ διάστημα, τότε δημιουργεί ένα βιοχημικό περιβάλλον που ουσιαστικά πυροδοτεί το στρες, το οξυδωτικό στρες. The second pathway is the serotonin pathway, which is a much smaller road that handles just about 1 to 2% of the traffic. And here tryptophan becomes serotonin, which affects our mood, sleep, and gut movement. Το δεύτερο μονοπάτι είναι το μονοπάτι της σερωτονίνης, που είναι ένας πολύ στενότερος δρόμος που διαχειρίζεται περίπου το 1 με 2% της συνολικής κίνησης της τριπτοφάνης. Και εδώ η σερωτονίνη ουσιαστικά είναι αυτή που επηρεάζει την διάθεσή μας, τον ύπνο μας και την κινητικότητα του εντέρου μας. And then we have the third road, which is the one that interests us the most, and this is the microbial indole pathway. Και έπειτα υπάρχει και ο τρίτος δρόμος που μας ουσιαστικά κινεί παραπάνω ενδιαφέρον.
This is where our gut bacteria take tryptophan and turn it into compounds like indopropionic acid, or also called IPA. Αυτή είναι η μικροβιακή οδός Ινδόλης. Είναι εκεί που τα βακτήρια του εντέρου μας παίρνουν την τριπτοφάνη και την μετατρέπουν σε συστατικά, όπως τα ινδολοπροπιονικά οξέα ή αλλιώς ονομάζονται IPA. And these indometabolites, they're not just byproducts, they are signals of cooperation. So when this microbial pathway is active, it tells us that the gut environment is healthy and that the right microbes are being fed, inflammatory tone is likely low, and the body and microbiome are in balance. Και αυτοί οι ενδομεταβολίτες δεν είναι απλά παραπροϊόντα, είναι σινιάλα, είναι δείγματα συνεργασίας. Ουσιαστικά όταν η μικροβιακή οδός είναι ενεργή, τότε μας λέει ότι το περιβάλλον του εντέρου μας είναι υγιές και ότι τα σωστά μικρόβια ουσιαστικά είναι αυτά που ταΐζονται. Ο τόνος της φλεγμονής είναι αρκετά χαμηλός και το σώμα και το μικροβίωμα βρίσκονται σε πλήρη ισορροπία. So in other words, when the system is under stress, tryptophan will flow more heavily into the kynurenine pathway, but when the system is balanced and nourished, it flows more into indoles like IPA. Με πολύ πιο απλά λόγια, όταν το σύστημα βρίσκεται σε μεγάλη πίεση, η τριπτοφάνη κυλάει πολύ περισσότερο στο δρόμο της κινουρενίνης. Ενώ όταν το σύστημά μας είναι ισορροπημένο και καλά θρεμμένο, τότε κυλάει προς την κατάσταση του IPA. And I like to use this traffic light metaphor where you think of tryptophan as arriving at a busy traffic intersection. Και μου αρέσει να χρησιμοποιώ αυτή την παρομοίωση με ένα σταυροδρόμι στην πραγματικότητα, με φωτάκια, που βλέπεις ουσιαστικά την τριπτοφάνη να φτάνει σε αυτό το σταυροδρόμι. A healthy diet and microbiome diversity will turn the green light on for the protective indole road. Ένας υγιής τρόπος διατροφής ουσιαστικά θα βοηθήσει, θα ανοίξει το πράσινο φως για να πάμε στην κατάσταση του IPA. Whereas stress and inflammation will turn the green light on for the kynurenine highway. Ενώ αν έχουμε πάρα πολύ στρες, τότε το πράσινο φως θα ανοίξει για τον μεγάλο δρόμο της κινουρενίνης. Now let's look closer on IPA, or also known as our microbial protector. Ας δούμε τώρα περισσότερο το IPA, που συχνά το ονομάζουμε και ως τον προστάτη των μικροβιών μας. Because IPA is one of the most fascinating compounds that has been discovered in recent microbiome science. Γιατί η IPA είναι ουσιαστικά ένα από τα πιο συναρπαστικά στοιχεία που έχουν ανακαλυφθεί στην σύγχρονη έρευνα και επιστήμη πάνω στο μικροβίωμα του εντέρου. It is made exclusively by certain gut bacteria when they have the right conditions, and particularly when they're fed dietary fiber. Δημιουργείται συγκεκριμένα όταν κάποια συγκεκριμένα βακτήρια του εντέρου βρίσκονται στις κατάλληλες συνθήκες και συγκεκριμένα όταν τους τρέφουμε με φυτικές ίνες. And its effects are important for the gut, but it also reaches far beyond the gut, because IPA has been shown to strengthen the intestinal barrier, which is the thin, selectively permeable layer that keeps unwanted molecules out and nutrients in. Και το IPA, εκτός το ότι επηρεάζει και είναι πολύ σημαντικό για το έντερο, επίσης επηρεάζει και πέρα από το έντερο, γιατί το IPA έχει αποδειχθεί ότι ενισχύει το εσωτερικό τείχομα του εντέρου, το οποίο είναι αυτή η λεπτή βλενογόνος, που ουσιαστικά επιλέγει να κρατήσει μέσα τα θρεπτικά συστατικά και να αποβάλει οτιδήποτε κακό. But it also calms immune cells that would otherwise stay in overdrive, and it acts as a powerful antioxidant, protecting our cells from oxidative stress. Αλλά επίσης καλμάρει ανοσοποιητικά κύτταρα που υπό άλλη κατάσταση θα βρίσκονταν σε πάρα πολύ ένταση και λειτουργεί ως ένα πάρα πολύ ισχυρό αντιοξυδωτικό, προστατεύοντας τον εαυτό μας από το οξυδωτικό στρες. And it even influences our metabolism by helping to regulate blood sugar. So IPA doesn't just reflect a healthy gut, it also helps maintain it. Και επίσης επηρεάζει τον μεταβολισμό μας, βοηθώντας να ρυθμίσουμε την ζάχαρη στο αίμα μας. Οπότε η IPA δεν αντικατοπτρίζεται απλώς, μάλλον με την IPA δεν
αντικατοπτρίζεται ένα υγιές έντερο, αλλά επίσης σε βοηθάει να διατηρήσεις ένα υγιές έντερο. And it creates a feedback loop. The more IPA your microbes or bacteria are producing, the stronger the barrier becomes and the more stable the system stays. So you can think of IPA as a guardian molecule, a molecular signal of cooperation between us and our microbes. Και ουσιαστικά δημιουργεί έναν κύκλο ανατροφοδότησης, γιατί όσο περισσότερο IPA έχουμε και παράγουν τα μικρόβια και τα βακτήρια στο έντερό μας, τόσο πιο δυνατό γίνεται αυτό το φράγμα γύρω-γύρω και τόσο πιο σταθερό γίνεται το σύστημά μας. Μπορείτε να σκεφτείτε την IPA ως τον φύλακα άγγελο, ας πούμε, των μορίων στο έντερο, και είναι ουσιαστικά το σινιάλο, το σήμα συνεργασίας, καλής συνεργασίας ανάμεσα σε εμάς και στα μικρόβια του εντέρου μας. And diet is one of the strongest determinants we have for whether tryptophan will flow into the Kynurenine or indole road, and fiber is the single most important driver. Η διατροφή μας είναι ο ισχυρότερος καθοριστής που έχουμε για το αν η τριπτοφάνη θα κυλήσει και θα γίνει κινουρενίνη και οι φυτικές ίνες είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας πάνω σε αυτήν την εξίσωση. Our ancestors ate well over 100 grams of fiber a day, but today most people in industrialized countries, they get less than 20. And this shift has completely reshaped our microbiome and with it our metabolite balance. Στο παρελθόν οι πρόγονοι μας έτρωγαν πάνω από 100 γραμμάρια φυτικών ινών την ημέρα, ενώ σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι, ειδικά σε βιομηχανοποιημένες περιοχές, τρώνε λιγότερα από 20 γραμμάρια, το 1/5. Και αυτή η μεγάλη αλλαγή έχει επαναδιαμορφώσει όλο το μικροβίωμα του εντέρου μας και μέσα σε αυτό και όλη την ισορροπία των μεταβολιτών του εντέρου μας. When we eat a low-fiber, high-fat, typical Western-style diet, our microbes will lose their preferred fuel source, and they start breaking down mucus and protein residues instead, which creates more pro-inflammatory byproducts. Όταν τρώμε λοιπόν μία συνηθισμένη δίαιτα της Δύσης, που είναι χαμηλή σε φυτικές ίνες και υψηλή σε λιπαρά, τότε τα μικρόβια μας παράγουν την πιο προτιμόμενη μορφή ενέργειάς τους, το λίπος, και αρχίζουν ουσιαστικά να διαλύουν την βλένα και τις πρωτεΐνες και τα απομεινάρια των πρωτεϊνών σε αντίθεση με τις φυτικές ίνες, το οποίο δημιουργεί προφλεγμονώδη παραπροϊόντα. And with this, immune activity rises, which then pushes tryptophan more heavily into the Kynurenine pathway. Και με αυτό η κινητικότητα του ανοσοποιητικού μας αυξάνεται, το οποίο σπρώχνει την τριπτοφάνη με περισσότερο σμπρόξιμο στον δρόμο της κινουρενίνης, στον πρώτο δρόμο. But when we eat enough fiber, we see the opposite happening. Our microbes will ferment fiber into short-chain fatty acids like butyrate, which helps to suppress inflammatory signals and thereby also IDO1 activity. Όταν όμως συμβαίνει το ανάποδο, όταν τρώμε πολλές φυτικές ίνες, βλέπουμε να συμβαίνει το αντίθετο. Τα μικρόβια μας ουσιαστικά καλλιεργούν τις φυτικές ίνες σε λιπαρά οξέα μικρής αλυσίδας, σε βουτυρικό οξύ, το οποίο βοηθάει στο να καταπιέσουμε και να μαζέψουμε την φλεγμονή, τα σινιάλα της φλεγμονής, και άρα να έχουμε περισσότερη ενεργητικότητα στο έντερο. And this helps to free up tryptophan to flow more into the microbial routes, producing more IPA and fewer inflammatory metabolites. Και αυτό βοηθάει στο να απελευθερώσει περισσότερο τριπτοφάνη για να κυλήσει περισσότερο στις δρόμους των μικροβίων, παράγοντας IPA περισσότερο και λιγότερους φλεγμονώδεις μεταβολίτες. But fiber doesn't act alone in isolation. It also interacts with our fat quality, and it interacts with polyphenols, which acts like microbial selectors and enriches species that produce beneficial metabolites. Αλλά αυτό δεν επηρεάζει μόνο την ποιότητα του λίπους μας, επίσης αλληλεπιδρά με τις πολυφενόλες,
που λειτουργεί ουσιαστικά σαν μικροβιακό επιλέκτη που επιλέγει και ενισχύει αυτά τα είδη στο μικροβίωμα που παράγουν θετικούς μεταβολίτες, χρήσιμους για την υγεία μεταβολίτες. And it also interacts with stress, sleep, and physical activity, which all influences our immune tone and the enzymes that steers tryptophan metabolism. Και φυσικά αλληλεπιδρά με το στρες, τον ύπνο μας και τη σωματική μας φυσική δραστηριότητα, την άσκηση, που όλα αυτά επηρεάζουν και τον τόνο του ανοσοποιητικού μας συστήματος και τα ένζημα που ουσιαστικά διαμορφώνουν τον μεταβολισμό μας. So, in order to understand what really shapes IPA production, I want us to look a little closer on its biggest driver, which is fiber. And this figure here shows how fiber is a game changer for tryptophan metabolism through the mechanisms that how it influences this. Για να κατανοήσουμε καλύτερα τι είναι αυτό που πραγματικά σχηματίζει την παραγωγή, διαμορφώνει την παραγωγή της IPA, θέλω να κοιτάξουμε λίγο πιο στενά στον μεγαλύτερο οδηγό της, αυτός που τη δημιουργεί δηλαδή, που είναι οι φυτικές ίνες. Και αυτή εδώ η εικόνα δείχνει το πώς οι φυτικές ίνες είναι game changer στην τριπτοφάνη, στο πώς μεταβολίζεται μέσα από τους μηχανισμούς που την επηρεάζουν και πώς αυτό επηρεάζει κατ' επέκταση την παραγωγή IPA. So firstly, fiber slows down absorption, so then more tryptophan will reach the colon. And second, when fiber is fermented, it produces the short-chain fatty acid butyrate, which can downregulate IDO1 expression and inflammatory tone, which means that fewer tryptophan molecules are drained into the kidney pathway. Οπότε, πρώτα απ' όλα, οι φυτικές ίνες κόβουν την ταχύτητα στην απορρόφηση στο έντερο από τα θρεπτικά συστατικά. Και έτσι περισσότερη τριπτοφάνη φτάνει στο κόλον, στο παχύ έντερο. Και δευτερευόντως, όταν ουσιαστικά καλλιεργείται αυτή και αναπτύσσεται, παράγει το βουτρικό οξύ που σας ανέφερα, το λιπαρό οξύ αυτό, που μπορεί ουσιαστικά να ρυθμίσει κάθε έκφραση και κάθε φλεγμονώδη τόνο. Αυτό σημαίνει ότι λιγότερα μόρια τραβιούνται στο να φύγουν στον δρόμο της κινουρενίνης. And third, fiber also feeds our beneficial microbes. So with fiber, we get less tryptophan lost to the stress road and more of it directed into the protective indole road. Και τρίτον, οι φυτικές ίνες είναι αυτές που επίσης ταΐζουν τα καλά μας μικρόβια στο έντερο και με τις φυτικές ίνες στέλνουμε λιγότερη τριπλοφάνη να χαθεί στον δρόμο του στρες και περισσότερη να κατευθυνθεί στον προστατευτικό δρόμο της ινδολοπροπιονικής, μου διαφεύγει, στην IPA. This is why fiber is such a powerful driver of resilience. And population cohorts and intervention studies, they all indicate the same pattern. With higher fiber intake, this aligns with higher circulating IPA levels and more favorable tryptophan ratios. Και αυτός είναι ο λόγος που οι φυτικές ίνες είναι τόσο μεγάλος οδηγός στην ανθεκτικότητα στο σώμα μας και ενισχυτής του ανοσοποιητικού μας. Ουσιαστικά ο πληθυσμός τους και ό,τι μελέτες έχουμε κάνει πάνω σε αυτά, όλα δείχνουν στο ίδιο μοτίβο το ότι η περισσότερη πρόσληψη φυτικών ινών ουσιαστικά ευθυγραμμίζεται με την περισσότερη παραγωγή IPA και με καλύτερη ratio, αναλογία σε τριπτοφάνη στο σώμα μας. So this is not just in theory, so I want us to now look at what this balance means in real-world conditions, starting with the liver, because in the liver, this balance makes a very clear difference. Οπότε αυτό δεν είναι απλώς θεωρία και γι' αυτό θέλω να σας δείξω πώς μοιάζει αυτή η ισορροπία σε πραγματικές συνθήκες ουσιαστικά του σώματός μας. Ξεκινώντας με το σηκώτη, επειδή στο σηκώτη η ισορροπία κάνει πολύ μεγάλη διαφορά. In a healthy state, we know that certain gut bacteria will convert tryptophan into indole compounds like IPA. And IPA can activate receptors such as the aryl hydrocarbon receptor, which is a molecular sensor in the gut lining that detects signals from our microbes and helps to keep the immune system balanced.
Σε μια κατάσταση υγιή, ξέρουμε ότι συγκεκριμένα βακτήρια του εντέρου μετατρέπουν την τριπτοφάνη στα ινδολοστοιχεία που συνιστούν το IPA, όπως το IPA. Το IPA μπορεί να ενεργοποιήσει λήπτες ουσιαστικά, όπως το Hendrik Bond λήπτη. Επίσης είναι ένας σένσορας μοριακός στο έντερο, στο οποίο ουσιαστικά εντοπίζει σινιάλα από τα μικρόβια μας και τα βοηθάει να κρατήσουμε το ανοσοποιητικό μας σύστημα σε ισορροπία. When the aryl hydrocarbon receptor is activated by IPA, it has been shown that it strengthens the gut barrier by promoting the renewal of our intestinal cells and the production of tight junction proteins that seals the gut wall. Όταν ο υποδοχέας σύνδεσης Hendrik ενεργοποιείται από το IPA, έχει αποδειχτεί έχει φανεί ότι αυτό ενισχύει το επίπεδο, το φράγμα για τα αέρια, προωθώντας την ανανέωση ουσιαστικά των εσωτερικών μας κυττάρων και τη δημιουργία μιας σφιχτής κατάστασης με τις πρωτεΐνες, οι οποίες σφραγίζουν το τείχος του εντέρου. And it also helps to calm immune activity and suppress inflammation. So the result of this is that we have fewer endotoxins leaking into the bloodstream, we see less liver inflammation and improved fat and energy metabolism. Και αυτό φυσικά βοηθάει στο να ηρεμήσουμε την ανοσοποιητική δράση και να εκτονώσουμε τις φλεγμόνες. Οπότε το αποτέλεσμα από αυτό είναι ότι έχουμε λιγότερες ενδοτοξίνες, οι οποίες φεύγουν μέσα στη ροή του αίματος μας, στο κυκλοφορικό μας σύστημα, και βλέπουμε λιγότερη φλεγμονή στο σηκώτη μας και βελτιωμένο μεταβολισμό του λίπους και παραγωγή ενέργειας. But in metabolic liver disease, when our gut microbiome loses its diversity and indole production drops, we see the opposite happening. Αλλά όταν έχουμε αρρώστια στο σηκώτη μας, τότε το μικροβίωμα του εντέρου μας χάνει την ποικιλία του και η παραγωγή IPA και παραπλήσιων ινδολοπαραγόγων πέφτει, οπότε βλέπουμε το αντίθετο να συμβαίνει. The gut barrier will weaken, bacterial toxins leak through, and inflammation is switched on in the liver through pathways like the NF-kappa beta, which leads to fat accumulation and tissue damage. Τότε το περίβλημα, ουσιαστικά η βλένα του εντέρου γίνεται πιο αδύναμη, λεπταίνει, οι τοξίνες, οι βακτηριακές διαρρέουν μέσα από το έντερο και μπαίνουν στην κυκλοφορία του αίματος και η φλεγμονή ενεργοποιείται ουσιαστικά στο σηκώτη μας μέσα από μονοπάτια όπως το NF-κβ, που ουσιαστικά οδηγεί στην συσσόρευση λίπους, πάχους και στην ζυμιά των ιστών. And in the gut itself, we see this contrast just as clearly. When the microbiome is balanced, tryptophan is converted to indole compounds like IPA, which, like I've said, can then activate this receptor in the gut lining. Στο έντερο λοιπόν αυτού καθεαυτού βλέπουμε την διαφορά πάρα πολύ ξεκάθαρα στην εικόνα. Όταν το μικροβίωμα είναι ισορροπημένο, η τριπτοφάνη μετατρέπεται σε ινδολοστοιχεία όπως είναι το IPA, που όπως σας προανέφερα, μπορεί να βοηθήσει τους ρεσέπτορες, τους λήπτες της βλένας του εντέρου. And the activation of this receptor by IPA strengthens the barrier, like I said, by tightening cell junctions and promoting immune balance that keeps inflammatory tone under control. Και η ενεργοποίηση αυτού του υποδοχέα της IPA ενισχύει την βλένα του εντέρου, το προστατευτικό περίβλημα, όπως είπα, ενισχύοντας ουσιαστικά το σταυροδρόμι, την ένωση των κυττάρων και προμοτάροντας την ανοσοποιητική ισορροπία, κρατώντας την φλεγμονή ουσιαστικά υπό έλεγχο. But in inflammatory bowel disease, when dysbiosis sets in, the microbes that will produce these beneficial indoles are reduced, and as a result, more tryptophan is diverted into the kynurenine pathway, which is driven by inflammation. Όταν όμως το σώμα βρίσκεται σε κατάσταση φλεγμονής στο έντερο και σε αρρώστια, όταν ξεκινάει ουσιαστικά η δυσβίωση του εντέρου, τα μικρόβια που θα παράξουν τις θετικές ινδόλες ουσιαστικά μειώνονται.
με αποτέλεσμα περισσότερη τριπτοφθάνη να μην κατευθύνεται προς το δρόμο του IPA, αλλά να πηγαίνει στην κινουρενίνη, που ουσιαστικά οδηγεί φλεγμονές, δημιουργεί φλεγμονές. And then the gut barrier becomes leaky, immune signals turn pro-inflammatory, and chronic inflammation takes hold, which then fuels a vicious cycle that will maintain disease activity. Τότε η βλένα του εντέρου μας γίνεται πιο αδύναμη και πιο λεπτή, αρχίζουμε να έχουμε διάρειες, το έντερό μας δίνει εντολές για φλεγμονώδεις ανταποκρίσεις, γιατί βλέπει τη φλεγμονή να έρχεται, και η χρόνια φλεγμονή ουσιαστικά αρχίζει να δημιουργείται, η οποία πυροδοτεί έναν τρομερό φαύλο κύκλο, ο οποίος θα διατηρήσει ουσιαστικά αυτή την άρρωστη κατάσταση, την οσυρή. And these same principles apply as we age, because over time, the microbiome, it often loses its diversity, which means that fewer beneficial bacteria are present and there is a drop in protective metabolites like IPA. Και οι ίδιες αρχές αυτές συμβαίνουν στο έντερο όσο μεγαλώνουμε. Δηλαδή, όσο περνάει ο χρόνος, το μικροβίωμά μας που συχνά χάνει την ποικιλία των μικροβίων του, αυτό σημαίνει ότι έχει λιγότερα θετικά καλά βακτήρια παρόντα στο έντερό του και ότι ουσιαστικά υπάρχει πτώση στους προστατευτικούς μεταβολίτες όπως είναι το IPA. And like you've seen now, with less IPA, the gut barrier weakens, our immune balance shifts, and low-grade chronic inflammation becomes more common. And this is a process that is often referred to as inflammaging. Και ουσιαστικά, όπως έχουμε δει πολλές φορές μέχρι τώρα, με λιγότερο IPA αποδυναμώνεται το τείχος του εντέρου, ουσιαστικά ανατρέπεται η ισορροπία στο ανασωπητικό μας και ουσιαστικά σιγά σιγά μικρού επίπεδου χρόνια φλεγμονή αρχίζει να γίνεται πολύ συχνότερη. Και αυτή η διαδικασία είναι πολύ συχνά αυτό που αναφέρουμε ως φλεγμογύρανση. But not all aging follows this path, and studies of healthy centenarians show that they often maintain a diverse and a balanced microbiome. They continue to produce indole metabolites with demonstrating higher circulating IPA levels, and they preserve stronger barrier and immune function. Αυτό δεν συμβαίνει όμως σε όλους τους ανθρώπους και μελέτες που έχουν γίνει σε υγιείς αιωνόβιους ανθρώπους, δηλαδή που ζουν πάρα πολλά χρόνια, δείχνει ότι συχνά διατηρούν ένα ποικίλο και ισορροπημένο μικροβίωμα εντέρου και μάλιστα συνεχίζουν να παράγουν τους ενδολομεταβολίτες και ουσιαστικά επιδεικνύοντας πολύ υψηλότερα επίπεδα IPA. So in other words, aging is not necessarily an inevitable decline. It is deeply influenced by the state of our microbiome and the molecules that it produces. Ουσιαστικά λοιπόν με άλλα λόγια δεν είναι καθοριστικό το ότι επειδή γεράζεις θα χαλάσει ουσιαστικά και θα έχεις πτώση στο έντερό σου. Είναι βαθιά επηρεασμένο από την κατάσταση του μικροβιώματός μας και το τι ουσιαστικά μόρια δημιουργεί αυτό και παράγει από το φαγητό. And the same imbalances that we've seen affects our gut and our metabolism, it also reaches the brain through what's known as the gut-brain axis. Και οι ίδιες ανισορροπίες είναι αυτές που επηρεάζουν την υγεία το έντερό μας και το μεταβολισμό μας. Επίσης φτάνει στον εγκέφαλό μας μέσα από αυτό που ονομάζουμε άξονα εγκεφάλου εντέρου. When the system is in balance, microbial indoles like IPA helps to protect the blood-brain barrier, to reduce inflammation, and to support the production of key neurotransmitters like serotonin. Όταν το σύστημά μας βρίσκεται σε ισορροπία, οι μικροβιακές ινδόλες, όπως η IPA, βοηθάει να προστατέψουμε το όριο, το σύνορο, τον φραγμό ανάμεσα στο αίμα μας και στον εγκέφαλο, μειώνοντας τη φλεγμονή και υποστηρίζοντας την παραγωγή βασικών νευροδιαβιβαστών όπως η σερωτονίνη. But when the gut is imbalanced, we see now the barrier becomes leaky, inflammatory signals rise, and kindred pathway metabolites build up. And these are processes that can tip the brain towards stress, mood disorders, and cognitive decline. Όταν όμως το έντερο βρίσκεται σε κακή ισορροπία, τότε βλέπουμε ότι το περίβλημα του εντέρου,
η βλένα του εντέρου γίνεται πάλι διαρρέουσα, οι φλεγμονές ανεβαίνουν, η κινουνερίνη ουσιαστικά χτίζεται με περισσότερους μεταβολίτες της τριπτοφάνης να κινούνται προς την κατεύθυνση αυτή και φυσικά οι διαδικασίες αυτές μπορούν να πυροδοτήσουν τον εγκέφαλο, να δημιουργήσει στρες, να έχει διάφορες έτσι, αλλαγές, μεταπτώσεις σε ψυχολογική ηρεμία και φυσικά και γνωστικές λειτουργίες να έχουν πτώση. Δέπη. So we've seen across all these systems that the same pattern emerges. When tryptophan is channeled into microbial indoles like IPA, we see protection, we see stronger barriers, a calmer immune response, and greater overall resilience. Οπότε σε όλα αυτά τα διαφορετικά συστήματα βλέπουμε το ίδιο μοτίβο να επαναλαμβάνεται. Όταν η τριπτοφάνη οδηγείται σε ινδόλες όπως η IPA, βλέπουμε προστασία, βλέπουμε ισχυρότερα φράγματα, περιβλήματα, βλέπουμε ένα πολύ πιο ήρεμο ανοσοποιητικό σύστημα στην αντίδρασή του και πολύ μεγαλύτερη ανθεκτικότητα στο σώμα μας σαν ανοσοποιητικό. But when more tryptophan is diverted into the kidney pathway, we see the opposite. We see weakened barriers, higher inflammation, and greater vulnerability to stress and disease. Αλλά όταν η τριπτοφάνη κατευθύνεται προς την άλλη κατεύθυνση, προς την κινουρενίνη, βλέπουμε ακριβώς το αντίθετο. Βλέπουμε αδύναμο περίβλημα εντέρου, βλέπουμε υψηλότερη φλεγμονή, βλέπουμε μεγαλύτερη ευαισθησία και ευαλωτότητα στο στρες και στις αρρώστιες. But the key takeaway I want to have is that this balance isn't fixed. It is something that we can influence through our diet, our fiber intake, sleep, exercise, and microbial diversity. These all shape how this pathway flows. Το σημείο κλειδί σε όλη αυτή τη συζήτηση είναι ότι αυτή η ισορροπία δεν είναι φιξαρισμένη, δεν είναι στάνταρ. Είναι κάτι που μπορούμε ενεργά να το επηρεάσουμε. Μέσα από τη διατροφή μας, μέσα από την πρόσληψη φυτικών ινών, μέσα από τον ύπνο μας, μέσα από τη φυσική σωματική άσκηση, την ποικιλία του μικροβιώματος του εντέρου. Όλα αυτά επηρεάζουν το πώς ουσιαστικά κινείται μέσα στο σώμα μας η τριπτοφάνη, πώς μεταβολίζεται. So, in other words, the way that we live, it doesn't just feed us, it also steers the chemistry that connects our gut and our metabolism and even our mind. Με άλλα λόγια, ο τρόπος που ζούμε δεν είναι απλά αυτό που μας ταΐζει, είναι αυτό που οδηγεί την χημεία του σώματός μας, αυτή που συνδέει το έντερό μας με το μεταβολισμό μας και ακόμα και με τον εγκέφαλό μας. And by resilience here, we mean tighter gut barriers, lower baseline immune activation, and steadier metabolic control, which are all measurable hallmarks of a system that adapts and recovers efficiently. Με την ανθεκτικότητα λοιπόν εδώ και την αντοχή εννοούμε πολύ ισχυρότερους δεσμούς με το περίβλημα του εντέρου, πολύ καλύτερη ανταπόκριση στο ανοσοποιητικό μας, πιο σταθερό μεταβολικό έλεγχο, που όλα αυτά είναι μετρήσιμα ορόσημα στο σύστημά μας που προσαρμόζεται και αναλόγως αποκαθίσταται και βελτιώνεται, ανακυκλώνεται το κύτταρο. So now that we know that this balance between indoles and kynurenine isn't fixed, it's something that we can shape through what we eat, how we move, how we sleep, and how we manage stress. Then the next question is, how can we actually see it? Ουσιαστικά είναι το πώς αναρρώνει το σώμα μας. Τώρα, αυτό που ξέρουμε είναι ότι η ισορροπία ανάμεσα στις ινδόλες και στην κινουρενίνη δεν είναι συγκεκριμένη, δεν είναι στάνταρ. Είναι κάτι που μπορούμε να το διαμορφώσουμε με το πώς τρώμε, πώς κινούμαστε, πώς κοιμόμαστε, πώς διαχειριζόμαστε το στρες. Οπότε η επόμενη ερώτηση είναι, πώς μπορούμε αυτό να το μετρήσουμε? How do we measure whether our gut and our metabolism are moving towards resilience or drifting towards strain? Πώς μπορούμε να δούμε αν το σώμα μας και ο μεταβολισμός μας κινείται προς την ανθεκτικότητα και την αντοχή ή προς την καταπώνηση και την ευαλωτότητα? This is where measurement becomes powerful because for decades we've been able to see the microbiome but not necessarily its function, at least not as easily and as accessible.
Εδώ είναι που οι μετρήσεις γίνονται πολύ ισχυρές, γιατί για δεκαετίες μπορούσαμε απλά να δούμε το μικροβίωμα, αλλά όχι απαραίτητα τη λειτουργικότητά του ή τουλάχιστον όχι τόσο εύκολα όσο πλέον μπορούμε να το κάνουμε. We have been able to cataloging bacteria, but not as easily measuring what they're producing or how those molecules are affecting us. But now we can do that more easily with the gut health tests by measuring just 3 key metabolites in blood, which is tryptophan, kynurenine, and IPA. We can get a functional snapshot of how this system is performing. Ουσιαστικά, λοιπόν, ενώ ήμασταν ικανοί πολύ καλοί στο να βάζουμε σε καταλόγους τα βακτήρια, αλλά όχι να μετράμε το τι ακριβώς παράγουνε, αυτά τα αμόρια και πώς αυτά μας επηρεάζουν, τώρα μπορούμε να το κάνουμε αυτό πολύ πιο εύκολα με το τεστ υγείας εντέρου. Μετρώντας ουσιαστικά 3 βασικούς μεταβολίτες στο αίμα μας, που είναι η τριπτοφάνη, η κινουρενίνη και η IPA, μπορούμε να έχουμε σαν να έχεις ένα screenshot, ουσιαστικά μια φωτογραφία από την υγεία του εντέρου σου και πώς αυτό το σύστημα ουσιαστικά συμπεριφέρεται. Tryptophan shows the available substrate, which is the fuel at the crossroads. Η τριπτοφάνη, λοιπόν, δείχνει τα απαραίτητα substrate, ουσιαστικά την κινητήριο δύναμη, την ενέργεια στο σταυροδρόμι μας. Then kynurenine reflects immune activation and inflammatory tone. Το υπόστρωμα. Μετά η κινουρενίνη ουσιαστικά αντικατοπτρίζει την ενεργοποίηση του νοσοποιητικού και τον τόνο στο πόσο φλεγμονή έχουμε. And IPA reflects microbial health and cooperation. Και το IPA δείχνει την μικροβιακή υγεία και την μεταξύ τους συνεργασία. And from these, we can derive ratios that act as systems indicators. We have the kynurenine to tryptophan ratio, which is our immune stress indicator. Και με αυτά μπορούμε να δημιουργήσουμε κάποιες αναλογίες. Μπορούμε να δημιουργήσουμε την αναλογία κινουρενίνης προς τριπτοφάνης, που ουσιαστικά είναι ο δείκτης του στρες μας στο νοσοποιητικό μας. And then we have the IPA to tryptophan ratio that shows microbial efficiency, and therefore this is our gut microbiome efficiency marker. Έπειτα έχουμε την αναλογία IPA προς τριπτοφάνη που δείχνει την ισορροπία, που δείχνει την αποτελεσματικότητα του μικροβιώματος του εντέρου μας. And then we have the IPA to kynurenine ratio that shows the overall balance between protection and strain in our microbiome immune support marker. Και τέλος έχουμε την αναλογία IPA και κινουρενίνης που ουσιαστικά δείχνει την συνολική ισορροπία ανάμεσα στην προστασία μας και στην καταπώνηση του σώματός μας στο μικροβίωμα του εντέρου όσον αφορά το νοσοποιητικό. And when we integrate them, we get the gut health index, which is a snapshot of whether your system is leaning towards resilience or strain. Και όταν αυτά τα ενσωματώνουμε ουσιαστικά και τα συνδέουμε, μας βγαίνει ένας δείκτης υγείας του εντέρου, που ουσιαστικά είναι το αποτέλεσμα αν το σώμα μας, το σύστημά μας γέρνει προς την κατεύθυνση ανθεκτικότητας ή γέρνει προς την κατάσταση έντονης καταπώνησης. And here you can see an example from the test report and how it appears to the user. Εδώ μπορείτε να δείτε ένα παράδειγμα, μια αναφορά από ένα τεστ και το πώς αυτό φαίνεται στον χρήστη. And I want to emphasize that these zones, they are directional indicators. They do not diagnose disease, but they show where your biology sits along the continuum from strain to resilience. Θέλω να δώσω έμφαση εδώ ότι αυτές οι ζώνες είναι απλά δείκτες κατεύθυνσης. Δεν κάνουν διάγνωση κάποιας ασθένειας, αλλά δείχνουν πού η βιολογία του σώματος σου βρίσκεται αυτή τη στιγμή, ανάμεσα στην καταπώνηση μέχρι και την απόλυτη υγεία και ανθεκτικότητα. And this approach keeps the interpretation firmly anchored in preventive health, reflecting the biological shifts that are observed in healthy populations and not clinical thresholds. So in other words, the results, they help guide an understanding and action and not classification of disease. Οπότε αυτή η προσέγγιση βοηθά να μεταφράσουμε, βασικά είναι βασισμένη, είναι αγκυροβολημένη θα έλεγα, στην προληπτική ιατρική,
που ουσιαστικά αντικατοπτρίζει το τι γίνεται από βιολογικής άποψης στο έντερο και δείχνει τον υγιή πληθυσμό και όχι κλινικές μελέτες. Τον υγιή πληθυσμό των μικροβίων στο έντερο. Με άλλα λόγια, τα αποτελέσματα μας βοηθάνε να καταλάβουμε τη συμπεριφορά και την δράση του εντέρου μας. Δεν είναι κάτι για να κατατάξουμε ουσιαστικά το έντερό μας σε μια κατηγορία ασθένειας. So I want to take a few minutes to walk through how to read the results and how to interpret them correctly. Because when you open your report, the first thing you will see is your gut health index. Θέλω λοιπόν να αφιερώσω λίγα λεπτά για να σας καθοδηγήσω στο πώς να διαβάζετε τα αποτελέσματα και πώς να τα αποκωδικοποιήσετε ουσιαστικά σωστά. Γιατί όταν ανοίγετε την αναφορά σας, το πρώτο πράγμα που βλέπετε είναι τον δείκτη υγείας εντέρου. It combines all the key ratios together with your total IPA levels in order to show the balance between microbial protection and immune stress. So you can think of this as an overall summary of a complex system. Συνδυάζει όλες τους βασικούς δείκτες, τις αναλογίες από τα επίπεδα IPA σας, έτσι ώστε να δείξει την ισορροπία ανάμεσα στην μικροβιακή προστασία σας και στο ανοσοποιητικό στρες. Μπορείτε να το σκεφτείτε ότι είναι μια περίληψη ουσιαστικά από όλο το σύστημα του υγείας του εντέρου σας. If your score is in the green, meaning you have high or medium high, that means your microbiome is showing strong protective activity and relatively low immune tone. But if it's in the lower end, it doesn't necessarily mean something is wrong, but it simply means that your biology is showing room for improvement. Όταν λοιπόν το σκόρ σας είναι στο πράσινο, στο ανοιχτό πράσινο ή στο έντονο πράσινο, δεξιά, αυτό σημαίνει ότι το μικροβίωμά σας δείχνει πολύ ισχυρή προστατευτική δραστηριότητα και είναι σχετικά σε πολύ χαμηλή φλεγμονία. Αν βρίσκεστε στο ανάποδο στο άλλο κομμάτι, δεν σημαίνει απαραίτητο ότι κάτι τρέχει με το έντερό σας, απλώς είναι δείκτης ότι η βιολογία σας έχει περιθώριο για βελτίωση. The first specific marker in the report is IPA. And since it's exclusively microbial, meaning that your human cells can't produce it, this marker also its presence reflects active microbial metabolism and a well-supported gut environment. Ο πρώτος δείκτης στην αναφορά αμέσως μετά είναι η αναφορά για το IPA. Και επειδή είναι αποκλειστικά μικροβιακό, αυτό σημαίνει ότι τα ανθρώπινα κύτταρα δεν μπορούν να το παράξουν. Αυτός επίσης ο δείκτης αναπαριστά ουσιαστικά ότι την παρουσία των ενεργών μικροβιακών μορίων που κάνουν μεταβολισμό και ουσιαστικά το ότι έχουμε ένα ισορροπημένο μικροβίωμα εντέρου. A high IPA value, like you see in the slide here, means that your microbes are actively producing beneficial metabolites like IPA, which is a great sign of a nourished, fiber-supported gut. Ένα υψηλό επίπεδο IPA, όπως βλέπετε εδώ στη διαφάνεια, σημαίνει ότι τα μικρόβια ενεργά παράγουν θετικούς μεταβολίτες όπως η IPA, χρήσιμους, και είναι ένα μεγάλο καλό σημάδι ότι έχετε ένα καλοθρεμμένο, γεμάτο, πλούσιο με φυτικές ίνες, υποστηριγμένο έντερο. A moderate IPA level means that there is some microbial activity, but there is still room to strengthen it, typically by increasing fermentable fibers and polyphenol-rich foods, whereas a low IPA can indicate lower microbial support, often likely from low fiber intake. Ένα μέτριο επίπεδο IPA σημαίνει ότι υπάρχει αρκετή μικροβιακή δράση, αλλά ακόμα υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο για να το ενδυναμώσουμε. Τυπικά, ουσιαστικά αυξάνοντας τις φυτικές ίνες που θα φάμε και φαγητά πλούσια σε πολυφενόλες, που και από την άλλη, όταν είσαι στους κόκκινους δείκτες αριστερά, σημαίνει πολύ χαμηλή υποστήριξη, μικροβιακή υποστήριξη, και αυτό συνήθως προέρχεται από το ότι τρώμε λίγες φυτικές ίνες. Then we have the IPA to kynurenine ratio, or our microbiome immune support marker, which reflects the relative balance between two pathways of tryptophan metabolism. One driven by the gut microbiota that produces IPA, and one driven by the host immune and stress responses that produces kynurenine. Έπειτα έχουμε την αναλογία IPA προς kynurenine, που αλλιώς το λέμε και το ανασωπητικό δείκτη του μικροβιώματος.
Και εδώ ουσιαστικά δείχνει την σχετική ισορροπία ανάμεσα στα δύο μονοπάτια που μεταβολίζεται η τριπτοφάνη. Ο ένας παράγει IPA, ο άλλος οδηγεί στην κινουρενίνη, η οποία παράγει στρες. And a higher ratio here indicates that microbial activity is proportionally strong relative to immune-related metabolism. Μια υψηλότερη αναλογία εδώ πέρα δείχνει ότι η μικροβιακή δράση είναι αναλογικότερα πολύ ισχυρή σε σχέση με το μεταβολισμό που ενισχύει το νοσοποιητικό. And this trend seen in scientific literature and also confirmed in our own internal data, it tends to align with higher fiber intake and favorable omega-3 balance, as well as lower inflammatory tone. Και αυτή η τάση, η οποία βλέπετε και στην γλωσσογραφία, στην επιστημονική βιβλιογραφία μου ήρθε, και επίσης επιβεβαιωμένο στα εσωτερικά δικά μας δεδομένα που μελετάμε, τείνει να ευθυγραμμίζεται με υψηλότερη πρόσληψη φυτικών ινών και φυσικά με καλύτερη αναλογία ω3, ω6, όπως και χαμηλότερο δείκτη φλεγμονών. A lower ratio signals that immune-related tryptophan metabolism is relatively more active, which is a pattern that is often observed under conditions of immune activation, psychological stress, or reduced microbial support. Μια χαμηλότερη αναλογία ουσιαστικά είναι δείγμα το ότι η τριπτοφάνη που έχει σχέση με το νοσοποιητικό μεταβολίζεται με πιο ενεργό τρόπο, που σημαίνει ότι το παρατηρούμε αυτό σε καταστάσεις που ενεργοποιείται η άμυνα του ανοσοποιητικού μας, όταν είμαστε σε υψηλό στρες, όταν έχουμε μικρή υποστήριξη στο έντερό μας. And then we have the IPA to tryptophan ratio, which represents the gut microbiome efficiency marker. And this ratio shows how efficiently your gut microbiota converts tryptophan into IPA. Και τέλος έχουμε την αναλογία IPA προς τριπτοφάνη, που δείχνει ουσιαστικά την αποτελεσματικότητα του μικροβιώματος του εντέρου σε αυτή την αναλογία, και αυτή η αναλογία δείχνει πόσο αποτελεσματικά τα μικρόβια του εντέρου μας μετατρέπουν τριπτοφάνη σε IPA. A higher ratio here indicates stronger microbial conversion activity relative to tryptophan availability, and this pattern is typically seen in individuals with higher fiber intake and greater microbial diversity, which are factors that are known to promote beneficial indole production. Η υψηλότερη ισορροπία εδώ πέρα σημαίνει μεγαλύτερη μετατροπή της τριπτοφάνης προς το IPA. Αυτό το μοτίβο συνήθως το βλέπουμε σε ανθρώπους που τρώνε περισσότερες φυτικές ίνες και έχουν μεγαλύτερη ποικιλία στα μικρόβια του εντέρου τους, που είναι παράγοντες που ξέρουμε ότι προωθούν μια ευεργετική παραγωγή ινδολών. And a moderate or lower ratio here suggests that less tryptophan is being channeled through this microbial route, which can occur with low fiber intake, reduced microbial diversity, or periods of metabolic or immune stress that will shift tryptophan metabolism somewhere else. Και μέτρια ή χειρότερη αναλογία, χαμηλότερη αναλογία, σημαίνει ότι η λιγότερη τριπτοφάνη μετατρέπεται σε μικρόβια, οπότε που μπορεί να συμβεί όταν παίρνεις λιγότερες φυτικές ίνες, και να έχεις και μειωμένη ποικιλότητα στα μικρόβια του εντέρου. Είναι περίοδοι μεταβολικού στρες ή ανοσοποιητικού στρες, τα οποία μετακινούν την τριπτοφάνη να μεταβολιστεί σε κινουρενίνη αντί για IPA. And then we have the kynurenine to tryptophan ratio, or the immune stress indicator, which describes how much of your available tryptophan is being converted into kynurenine, which is the route that becomes more active when the immune system or stress response enzymes are more engaged. Και τέλος έχουμε τον δείκτη κινουρενίνης προς τριπτοφάνη, που είναι ο δείκτης του ανοσοποιητικού μας στρες, και δείχνει πώς η τριπτοφάνη μετατρέπεται στην κινουρενίνη, που είναι ένας δρόμος που γίνεται όλο και πιο ενεργός όταν το ανοσοποιητικό μας σύστημα βρίσκεται σε στρες,
και παράγει ένζημα που αμήνονται ουσιαστικά και είναι περισσότερο ενεργοποιημένα. And a higher ratio here reflects stronger activation of this pathway relative to tryptophan availability. And this is also a well-established marker in research, and it is known to rise during immune activation or oxidative stress. Και μια υψηλότερη αναλογία εδώ πέρα δείχνει ισχυρότερη ενεργοποίηση αυτής της κατεύθυνσης αυτού του δρόμου σχετικά με την τριπτοφάνη και την διαθεσιμότητά της. Επίσης, είναι ένας δείκτης που είναι πολύ καλά εγκατεστημένος, πολύ γνωστός στην έρευνα και που είναι πολύ γνωστό το ότι μεγαλώνει όταν έχουμε ανοσοποιητική αντίδραση ή οξυδοτικό στρες. And a lower ratio here indicates you have a calmer immune tone and greater availability of tryptophan for the alternative metabolic routes, including microbial indole production. Μια μικρότερη αναλογία εδώ πέρα δείχνει ότι έχουμε έναν πιο ήρεμο ανοσοποιητικό τόνο και ότι έχουμε μεγαλύτερη διαθεσιμότητα τριπτοφάνης για τον εναλλακτικό δρόμο του μεταβολισμού που περιλαμβάνει ινδόλο παραγωγή. And in both the scientific literature and also in our internal data, we see that individuals with higher fiber intake, better omega-6 to 3 balance, and lower systemic stress, they generally show lower kindred to tryptophan ratios, which is consistent with reduced immune strain and a more balanced tryptophan metabolism. Και φυσικά, τόσο στην επιστημονική βιβλιογραφία όσο και στα δικά μας εσωτερικά δεδομένα που έχουμε μελετήσει, βλέπουμε ότι άτομα τα οποία παίρνουν περισσότερη ποσότητα φυτικών ινών και έχουν καλύτερη αναλογία ω3, ω6, έχουν χαμηλότερο στρες του συστήματός τους και γενικά δείχνουν πολύ χαμηλότερες αναλογίες στην υγεία του εντέρου τους, που διατηρείται με συνέπεια αυτό και ουσιαστικά μειώνει και την καταπώνηση του σώματος στη φλεγμονή και ένα πιο ισορροπημένο μεταβολισμό τριπτοφάνης. So when you reach the bottom of the report, you will also see the quantitative metabolite values, which are the actual measured concentrations of these markers. And these numbers are presented together with a target range. And here I think it's worth understanding what this range really means. Όταν φτάσετε στο τέλος της αναφοράς, θα δείτε επίσης τις ποσοστιαίες αξίες των μεταβολιτών, που είναι ουσιαστικά μετρημένες σε συγκεντρώσεις από αυτούς τους δείκτες. Και αυτοί οι αριθμοί παρουσιάζονται μαζί με ένα εύρος από τιμές που θέλουμε να έχουμε στόχους και εδώ ουσιαστικά νομίζω αξίζει να καταλάβουμε το τι σημαίνει αυτό το εύρος. So the first thing I want you to know is that there is a difference between what is biologically normal and what we considered optimized. So normal values reflects what's commonly seen in the general population and in published research. But our internal reference group is based on people with high fiber intake and strong omega-3 protection, which consistently show tighter patterns that align with what the literature associates with lower inflammatory tone and stronger microbial activity. Το πρώτο πράγμα που θέλω λοιπόν να σας εξηγήσω εδώ πέρα είναι τη διαφορά ανάμεσα στις βιολογικά normal τιμές και σε αυτό που θεωρούμε εμείς βελτιστοποιημένο. Οι normal τιμές είναι αυτές που ουσιαστικά έχει ο γενικός πληθυσμός, αυτό που βλέπουμε γενικά στον κόσμο ή αυτά που έχουν κοινοποιήσει σε έρευνες. Η δική μας αναφορά στο group είναι βασισμένη στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μεγαλύτερη πρόσληψη σε φυτικές ίνες και έχουν δυνατή προστασία και άμυνα στα ω3 τους, που ουσιαστικά δείχνουν πιο στενά μοτίβα που ευθυγραμμίζονται με την βιβλιογραφία και τη λογοτεχνία, με όσους ασχολούνται με λογοτεχνικό έργο, για χαμηλότερες φλεγμονές και φυσικά ισχυρότερη αντίδραση σαν μικρόβια, ισχυρότερη κινητικότητα των μικροβίων του εντέρου. And those optimized ranges are what you see on the report. So if a result fall outside of the target window, it doesn't have to mean that something is wrong. It simply means that the person's biology hasn't yet shifted towards that optimal metabolic balance. Εδώ το εύρος των τιμών έχει καθοριστεί σύμφωνα με το μέγιστο δυνατό, με το καλύτερο δυνατό επίπεδο που θα μπορούσες να έχεις. Οπότε, αν κάποιος βρίσκεται εκτός των ισορροπιών, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι κάτι τρέχει.
σημαίνει απλώς ότι η βιολογία του ανθρώπου δεν έχει φτάσει σε αυτά τα ύψιστα επίπεδα, τα καλύτερα επίπεδα μεταβολικής ισορροπίας. So these quantitative values can be viewed in two ways. Firstly, as context, giving transparency and allowing comparison with published studies. And second, as a personal baseline for future tracking. Οπότε αυτές οι ποσοστιαίες αξίες μπορούν να ουσιαστικά να τις δούμε υπό δύο πρίσματα. Πρώτα, να μας δώσουν διάβια, να μας δώσουν ουσιαστικά feedback και να μας βοηθήσουν να συγκρίνουμε τι γίνεται στο έντερό μας με τις κοινοποιημένες μελέτες που υπάρχουν στον κόσμο. Δεύτερον, είναι μια προσωπική βάση για μας για να μπορούμε σύμφωνα με αυτήν να συγκρίνουμε τον εαυτό μας πώς προοδεύει αργότερα. So even with small shifts over time, such as stable tryptophan levels with rising IPA or a slight drop in kynurenine, they will show measurable improvements in your gut immune cooperation. Οπότε ακόμα και με μικρές αλλαγές κατά τη διάρκεια του χρόνου, όπως είναι σταθερά επίπεδα τριπτοφάνης ή αναπτυσσόμενες ινδολοπαραγωγικές IPA ή μια μικρή πτώση στην κινουρενίνη, θα δείξει ουσιαστικά μετρήσιμες βελτιώσεις στην συνεργασία του ανοσοποιητικού σου με το έντερό σου. But in order to ensure accurate comparison, the results should always be taken under similar conditions. You should be fasted in the morning and preferably not after heavy exercise or alcohol. Και για να εξασφαλίσουμε φυσικά την ακριβή σύγκριση, τα αποτελέσματα πρέπει να πάρθουν σε ίδιες συνθήκες. Δηλαδή πρέπει να έχεις κάνει δίαιτα τουλάχιστον 10 ώρες, να το κάνεις το πρωί, κατά προτίμηση όχι μετά από μέρα που τα έχεις πιει ή που έχεις κάνει βαριά τύπου άσκησης. So the values you see at the bottom of the report, they are the real biochemical data, while the target ranges next to them, they represent the targets of what's achievable when the body and microbiome are in balance. Οπότε οι αξίες που βλέπεις στο κάτω μέρος της αναφοράς είναι οι πραγματικές βιοχημικές πληροφορίες που δίνει το σώμα σου, ενώ ο στόχος που πρέπει να έχεις δίπλα τους αναπαριστά τον στόχο που είναι επιτεύξιμος όταν το σώμα σου και το μικροβίωμά σου θα βρίσκονται σε απόλυτη ισορροπία. And the real value of this test isn't just knowing your numbers, it's also understanding how to influence them in the right direction. Η πραγματική αξία αυτού του τεστ δεν είναι απλά να γνωρίζεις τους αριθμούς σου, είναι να κατανοήσεις πώς να επηρεάσεις τους δείκτες προς τη σωστή κατεύθυνση. So if your results show lower IPA, this suggests that your gut bacteria are producing less of this beneficial indole metabolite. And this reflects that your microbial ecosystem may not be fully supported by your diet yet. Οπότε, αν τα αποτελέσματά σου δείξουν χαμηλότερο IPA, αυτό σημαίνει ότι τα βακτήρια του μικροβιώματος του εντέρου σου παράγουν λιγότερο από αυτό τον ευεργετικό ινδολομεταβολίτη. Αν και αυτό σημαίνει ότι το οικοσύστημα των μικροβίων στο έντερό σου μπορεί να μην είναι πλήρως υποστηριγμένο από το τωρινό σου διατροφικό πλάνο. IPA production depends on cross-feeding between specific gut bacteria, which are fueled primarily by fermentable fibers and plant-based substrates. So when IPA is on the lower side, you should focus on feeding those bacteria. Η παραγωγή IPA βασίζεται στην διασταυρωμένη τροφή ανάμεσα στα συγκεκριμένα βακτήρια του εντέρου, αλλά τα οποία όμως τροφοδοτούνται κυρίως από φυτικές ίνες οι οποίες είναι, ζυμώνονται ουσιαστικά και γίνονται σε υποκατάστατα βασισμένα σε plant-based, από φυτά. Οπότε όταν η IPA βρίσκεται στη χαμηλότερη πλευρά, πρέπει να εστιαστείς στο να θρέψεις αυτά τα βακτήρια, να ταΐσεις φυτικές ίνες στα βακτήρια του εντέρου σου. And you do this by increasing your intake of soluble and fermentable fibers, such as from oats, barley, inulin-rich vegetables, legumes, and diverse resistant starch sources. Όταν αυτό συμβαίνει, μπορείς να το αυξήσεις, να το βελτιώσεις, αυξάνοντας την πρόσληψη των διαλυτών ή των
πώς το λένε, αυτών που διασπώνται των φυτικών ινών, όπως είναι η βρώμη, τα διάφορα λαχανικά, ποικιλίες διαφορετικές από άμυλο κτλ. Diversity also matters, so you should combine different fiber sources to create overlapping microbial niches that will boost your indole production. And then polyphenols, which are found in berries, olive oil, herbs, and tea, they also act like microbial selectors, which will enrich the species that convert tryptophan into IPA. Η ποικιλία επίσης έχει σημασία, οπότε πρέπει να συνδυάσεις διαφορετικές πηγές φυτικών ινών για να δημιουργήσεις διαφορετικές κατηγορίες και ποικιλίες από μικρόβια μέσα στο έντερό σου, τα οποία θα ενισχύσουν τη συνολική παραγωγή, ινδολοπαραγωγή στο έντερό σου. Και μετά οι πολυφενόλες που βρίσκονται στα μούρα, στο ελαιόλαδο, στα βότανα, στο τσάι, επίσης δρούν ως μικροβιακοί επιλέκτες, οι οποίοι ενισχύουν τα θρεπτικά, τις κατηγορίες εκείνες του μικροβιώματος του εντέρου, που ουσιαστικά μετατρέπουν την τριπτοφάνη σε IPA. And consistency matters. Your microbes adapt to what you eat most of the time, not what you eat just occasionally. So you should aim for a steady daily fiber exposure rather than just occasional bursts. Και η συνέπεια επίσης έχει μεγάλη σημασία, η σταθερότητα. Τα μικρόβια σου προσαρμόζονται στο έντερό σου, στο τι τρως συνεχώς καθημερινά, όχι τι τρως περιστασιακά. Οπότε θα πρέπει να στοχεύεις σε μια σταθερή πρόσληψη καθημερινά φυτικών ινών, αντί να έχεις περιστασιακές τσιμπολογήματα. And also focusing on your omega-3 fatty acids as they help lower inflammatory tone, which makes the gut environment more favorable for these indole-producing species. Και φυσικά το να εστιάσεις στα ωμέγα-3 σου, λιπαρά οξέα, τα οποία βοηθάνε να χαμηλώσουν τον φλεγμονώδη τόνο του σώματός σου, που κάνει ουσιαστικά το περιβάλλον πολύ πιο υποστηρικτικό στο να παραχτούν αυτές οι το IPA. And if your results show higher kynurenine, this usually reflects that the immune system has been a bit more engaged. It could be from infection, stress, or lack of recovery. But it's part of the body's normal adaptive response, which is actually a good thing, but only temporarily and not chronically. Και αν το σώμα σας δείξει ότι έχετε περισσότερη κινουρενίνη, αυτό συνήθως δείχνει ότι το ανοσοποιητικό σας σύστημα ήταν πολύ πιο ενεργό πρόσφατα. Μπορεί να είναι από κάποια αρρώστια ή κάποια μόλυνση που πάθατε, από υψηλό στρες ή από έλλειψη ανάρρωσης, ουσιαστικά ξεκούρασης. Αλλά αυτό είναι ένα κομμάτι της φυσικής αντίδρασης του σώματος σε δύσκολες καταστάσεις που βασικά είναι καλό πράγμα. Since kynurenine is produced when enzymes like IDO1 is activated, which is often by stress hormones and inflammatory cytokines, what matters is helping the system reset after stressors and to manage your baseline. Αφού η κινουρενίνη παράγεται από ένζημα όπως το IDO1, που συχνά είναι στρες ορμόνες και κυτοκίνες φλεγμονώδεις, αυτό που έχει αξία εδώ πέρα είναι να βοηθήσει το σώμα σου να κάνει reset μετά από το στρες και να διαχειριστεί ουσιαστικά την ισορροπία του. And this can be done through reducing inflammatory load, through diet. You can prioritize your omega-3s, include plenty of colorful plants that provide antioxidants and polyphenols, and also by managing psychological stress. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί με το να μειώσουμε φλεγμονώδη φορτία μέσα από τη διατροφή μας. Μπορούμε να δώσουμε προτεραιότητα στα ωμέγα-3 μας, να συμπεριλάβουμε στη διατροφή μας πολλά πολύχρωμα φυτά, τα οποία δίδουν αντιοξειδωτικά και πολυφενόλες. Και επίσης με το να διαχειριστούμε το ψυχολογικό μας στρες. Supporting rest, recovery, and relaxation helps to shift metabolism back to balance. And again, also here, fiber plays a role as fermentable fibers helps to produce short-chain fatty acids that can help to suppress inflammatory signaling and thereby redirect tryptophan metabolism. Υποστηρίζοντας την ξεκούραση, την ανάρρωση και τη χαλάρωση, βοηθάς το να αλλάξεις το μεταβολισμό σου και να τον φέρεις πίσω σε ισορροπία. Και επίσης
Βεβαίως και εδώ οι φυτικές ίνες παίζουν ένα μεγάλο ρόλο, γιατί είναι μετρήσιμες ποσότητες που βοηθούν να παράξουν μικρής διαδρομής, μικρής αλυσίδας λιπαρά οξέα, τα οποία μπορούν να καταπραίνουν τις εντολές του σώματος για φλεγμονές και κατά συνέπεια να ανακατευθύνουν την τριπτοφάνη στο μεταβολισμό σε IPA. So higher kinarin levels is not necessarily bad per se, it's just a snapshot of a system under load, and that load can be reduced by nurturing the same inputs that support IPA, which is fiber, omega-3s, antioxidants, and restorative habits. Οπότε, για άλλη μια φορά, υψηλά επίπεδα κινουρενίνης δεν σημαίνει απαραίτητα ότι το σώμα σας έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Σημαίνει ότι βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε στρες, σε πίεση, που η πίεση αυτή μπορεί να μειωθεί αν το θρέψουμε και ουσιαστικά δώσουμε αυτές τις εισόδους που υποστηρίζουν το IPA, όπως είναι οι φυτικές ίνες, τα omega-3, τα αντιοξυδωτικά και κάποιες συνήθειες καλές για αποκατάσταση όπως ο ύπνος ή η φυσική άσκηση. So what all this means in your daily life is that your microbiome and your metabolism is not fixed. They respond to what you do, every meal, every night of sleep, and every walk outside. Αυτό που σημαίνουν όλα αυτά είναι ότι το μικροβίωμά σας δεν είναι φιξαρισμένο καθημερινά, ανταποκρίνεται στο τι κάνετε, στο πώς αθλείστε, στο πώς κοιμάστε, στο τι τρώτε, σε όλη την καθημερινότητά σας. You can start simple by eating a variety of plant fibers every day, adding polyphenol-rich foods, balancing your fats, managing stress through recovery, and sleeping well and moving regularly. Μπορείτε να ξεκινήσετε απλά με το να τρώτε μια ποικιλία από φυτά, από φυτικές ίνες, από λαχανικά, να προσθέσετε φαγητά στη διατροφή σας που είναι πλούσια σε πολυφενόλες, όπως το ελαιόλαδο, να ισορροπήσετε λίγο την πρόσληψη λιπαρών, να τα μειώσετε, να διαχειριστείτε το στρες σας με το να ξεκουραστείτε, να κοιμηθείτε καλύτερα, να αποδεσμευτείτε λίγο από αυτά που σας στρεσάρουν και να κοιμηθείτε καλά και να κινείστε συχνά. And when you look at all of these factors together, they might sound familiar because these are all the fundamentals of a healthy lifestyle. So what this science shows is why those basic matters. They're not just generic wellness advice, they are the biological levers that tunes your gut and your metabolism and your immune system into balance. Και όταν κοιτάμε σε όλους αυτούς τους διαφορετικούς παράγοντες συνολικά, ίσως να ακούγονται γνωστά, γιατί ουσιαστικά είναι τα βασικά, όλη η βάση πίσω από ένα υγιές lifestyle. Και αυτό που δείχνει αυτή η έρευνα είναι το ότι όλες αυτές οι βασικές κινήσεις μετράνε, δεν είναι απλά γενικές συμβουλές υγείας, είναι βιολογικοί μοχλοί οι οποίοι συντονίζουν το έντερό σου και το μεταβολισμό σου και φέρνουν το ανοσοποιητικό σύστημα σε ισορροπία. So what this really represents is systems thinking in practice. We're not measuring a single molecule, we're measuring a pattern and the interplay between our microbiome and the immune system and our metabolism. And each of these molecules is like a data point, but together they forms a picture of how your body is functioning. Οπότε αυτό στην πραγματικότητα δείχνει το πώς το σώμα σου σκέφτεται στην πράξη. Δεν παίρνουμε μετρήσιμα αποτελέσματα από ένα μόνο κύτταρο, μετράμε ένα μοτίβο, μια συμπεριφορά και την αλληλεπίδραση που έχουν το μικροβίωμά μας με το ανοσοποιητικό μας σύστημα και με το μεταβολισμό μας. Και κάθε ένα από αυτά τα κύτταρα είναι πληροφορίες τις οποίες τις μαζεύουμε, τις τοποθετούμε μαζί και με αυτές σχεδιάζουμε μια εικόνα. And that's what makes this exciting because it's not about replacing medical diagnostics, it's about expanding our understanding of preventive health and about seeing our biology as a dialogue that we can influence through our diet and lifestyle. Εικόνα του πώς λειτουργεί το σώμα μας. Και αυτό είναι που το κάνει συναρπαστικό, γιατί δεν ερχόμαστε εδώ να αντικαταστήσουμε την ιατρική διάγνωση. Είναι το να διευρύνουμε και να κατανοήσουμε την προληπτική ιατρική, βλέποντας τη βιολογία στο σώμα μας σαν ένα διάλογο που μπορούμε να επηρεάσουμε μέσα από τη διατροφή μας και από τον τρόπο ζωής μας. So just to summarize, when tryptophan flows into microbial indels like IPA, we see cooperation, we see balance and resilience. But when it flows too much into the kinarin, we see strain, inflammation and reduced adaptability.
Οπότε, συνοψίζοντας, όταν η τριπτοφάνη κυλάει και γίνεται μικροβιακά ινδολό μοντέλα όπως είναι το IPA, βλέπουμε συνεργασία, βλέπουμε ισορροπία, βλέπουμε ανθεκτικότητα στο σώμα μας. Όταν αυτό κατευθύνεται, κυλάει πολύ περισσότερο στον δρόμο της κινουρενίνης, βλέπουμε φλεγμονή, βλέπουμε καταπώνηση, βλέπουμε μειωμένη προσαρμοστικότητα στο σώμα. And because these molecules are circulating in our blood, we can now read this balance directly, which turns the invisible chemistry of our gut into something measurable, a measurable window on our systemic health. Και επειδή αυτά τα μόρια κυκλοφορούν μέσα στην κυκλοφορία του αίματός μας, μπορούμε τώρα να διαβάσουμε την ισορροπία τους απευθείας, το οποίο ουσιαστικά μετατρέπει την μη ορατή χημεία του εντέρου μας σε κάτι πολύ μετρήσιμο, σε ένα παράθυρο που δείχνει όλη τη συστημική μας υγεία. So it's not just about the microbiome, it's about what it's saying and how we respond. And the gut health test gives us this first practical way to listen and to translate the gut's molecular language into something that is personal, actionable, and human. Οπότε δεν είναι μόνο το μικροβίωμα, δεν αφορά μόνο το μικροβίωμα. Είναι το τι μας λέει και το πώς εμείς ανταποκρινόμαστε σε αυτό. Και το τεστ υγείας εντέρου μας το δίνει αυτό. Μας δίνει τον πρώτο πρακτικό τρόπο να ακούσουμε το εντερό μας και να μεταφράσουμε την μοριακή γλώσσα του εντέρου μας σε κάτι το οποίο είναι προσωπικό, το που είναι μετρήσιμο, ανθρώπινο και διαχειρίσιμο. So what makes this so powerful is that it represents a shift from observing disease to understanding health. And instead of waiting on something to go wrong, we can now measure how well our system is adapting, how balanced the dialogue between our gut and our immune system and our metabolism really is. Αυτό που το κάνει λοιπόν τόσο δυνατό είναι το ότι αναπαριστά μία αλλαγή κατεύθυνσης από το απλά να παρατηρούμε και να μελετούμε την ασθένεια στο να κατανοήσουμε την πραγματική υγεία. Και αντί να περιμένουμε κάτι να συμβεί και να πάει στραβά στο έντερό μας, μπορούμε τώρα να μετρήσουμε πόσο καλά το σύστημά μας τώρα ανταποκρίνεται, πώς προσαρμόζεται, πόσο ισορροπημένος είναι ο διάλογος ανάμεσα στο έντερό μας και στο νοσοποιητικό μας σύστημα και πόσο ο μεταβολισμός μας πραγματικά λειτουργεί. And this is the essence of preventive health. It's not about prediction of disease, but about detection of imbalance while it's still reversible. And this test gives us a way to see whether our body's internal chemistry is trending towards protection and or strain, and more importantly, guide us to help us shift it back to balance. Και αυτή είναι όλη η ουσία της προληπτικής ιατρικής. Δεν είναι να προβλέψουμε την ασθένεια, είναι να εντοπίσουμε τις ανισορροπίες στο σώμα μας όσο ακόμα είναι αναστρέψιμες. Και αυτή η εξέταση αίματος μας δίνει έναν δρόμο να δούμε εάν το σώμα μας και η εσωτερική χημεία του τείνει να μας προστατέψει ή να μας δημιουργήσει καταπώνηση και πρόβλημα. Και πιο σημαντικά, πολύ πιο σημαντικά, να μας βοηθήσει, να μας καθοδηγήσει στο να το αλλάξουμε και να το φέρουμε, να το επαναφέρουμε στην ισορροπία. Because when we can see change, we can also act on it. And that is how science becomes prevention and how prevention becomes empowerment. Γιατί όταν μπορούμε να δούμε αλλαγή, μπορούμε επίσης να δράσουμε. Όταν μπορούμε να δούμε τι συμβαίνει, μπορούμε επίσης να δράσουμε. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο η επιστήμη γίνεται πρόληψη και πώς η πρόληψη τελικά γίνεται ενδυνάμωση για τους ανθρώπους. Thank you. Σας ευχαριστώ. Dr. Torresen, thank you very much for your presentation. Very enlightened presentation. Σας ευχαριστούμε, Δόκτωρ, για την ενημέρωσή σας. Ήταν πάρα πολύ κατατοπιστική και διαφωτιστική, θα έλεγα. I think many questions were answered, if I may say so. Νομίζω ότι πάρα πολλές από τις ερωτήσεις που κάνατε έχουν ήδη απαντηθεί, αν μπορώ να το πω αυτό. Just one from me. If someone cannot digest fiber, what should we do? Is there a chance that... Μόνο μία ερώτηση από εμένα. Αν κάποιος δεν μπορεί να χωνέψει φυτικές ίνες, τι θα έπρεπε να κάνουμε? So, what is the reason for why they can't digest fiber? For any reason. Is there a reason that someone could not digest the fiber or not? I think a lot of people mistake it as they have sensitivity to it, but usually it's because if you have very low fiber intake,
then your gut is not used to fiber. And then once you introduce it, because your microbial composition is different and you have more of these aerobic bacteria, then the fermentation that starts when you introduce fiber, it produces gas, which creates bloating and discomfort, which will take time to adapt before you will feel the improvements. Ρωτάει ο κύριος Φιλόπουλος, λέει, υπάρχει όντως λόγος για τον οποίο κάποιος να έχει δυσανεξία, ας πούμε, να μην μπορεί να χωνεύει φυτικές ίνες. Και εξηγεί ο ιατρός μας ότι ο λόγος για τον οποίο κάποιος μπορεί να μην... Προφανώς δεν υπάρχει αυτό, μπορεί κανονικά ο άλλος να χρησιμοποιήσει φυτικές ίνες. Όταν όμως για ένα μεγάλο διάστημα δεν έχει πάρει φυτικές ίνες, δεν είναι συνηθισμένος, έχει όπως το ονόμασε αεροβικά βακτήρια, τα οποία κινούνται μέσα, και άρα όταν πας και γίνονται ζυμώσεις μέσα με τις φυτικές ίνες, ουσιαστικά παράγονται αέρια και δημιουργείται φούσκωμα και πρίξιμο. Και αυτό δημιουργεί μια δυσκολία, μια κακή συμπεριφορά στο έντερο. Και πρέπει να το αφήσεις αυτό να λειτουργήσει και να μπορεί να επανέλθει σε ισορροπία. And this is why it is always recommended to start very low and to introduce more and more slowly, and also to make sure that you watch your hydration, you drink plenty of water together with fiber. Γι' αυτό και πάντα συστήνεται όταν ξεκινάμε σε αυτό το μονοπάτι να ξεκινάμε πολύ πολύ σιγά, σταδιακά, μισό σκουπ Zinobiotic, και επίσης να πίνουμε πάρα πολύ νερό, γιατί αυτό βοηθάει επίσης τις φυτικές ίνες να δουλέψουν. And once you increase the production of short-chain fatty acids like butyrate, then this also consumes oxygen, so you get a more anaerobic environment, which then creates less gas and a more stable environment, which is also very beneficial for IPA production, because that requires anaerobic environments. Όταν λοιπόν αυξήσεις την παραγωγή των λιπαρών οξέων μικρής αλυσίδας, όπως είναι το βοτρικό οξύ, αυτό επίσης καταναλώνει οξυγόνο, που κάνει ουσιαστικά λιγότερο αναεροβικό το σύστημα του εντέρου, που αυτό δημιουργεί λιγότερα αέρια και ένα πολύ πιο σταθερό περιβάλλον για να παραχθεί η IPA, που είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί αυτή προϋποθέτει αναερόβια περιβάλλοντα. So, before we end this meeting, I'm very grateful having you here. I would like a word from Mr. Fragoulis. Πριν συνοψίσουμε τη σημερινή συνάντηση, για την οποία είμαι άπειρα ευγνώμων, θα ήθελα να ακούσουμε κάποιες λέξεις από τον κύριο Φραγκούλη. Hi, Maritina. Thank you very much for this. Your time, it's really appreciated. And you provide us such a high-level training. It's more than expected. So it was a privilege to thank you. And your support in our markets is really appreciated. So I would like to thank you on behalf of all of us. So a big It's my pleasure, thanks. and I apologize for going over time. It's hard to estimate. No. Believe me, I think that they really enjoyed it. It was an opportunity for everyone to get so much knowledge on the gastrointestinal system. So thank you. Γεια σου Μαριτίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Συγγνώμη που πέρασα, λέει, τον χρόνο μου και εγώ, είναι δύσκολο να το υπολογίσω. Έχεις κάνει μια πολύ υψηλό επίπεδο εκπαίδευση, ίσως καλύτερη και από ό,τι περιμέναμε. Είναι προνόμιο για μένα για να σε έχουμε εδώ, εκ μέρους όλων μας. Ευχαριστούμε, μεγάλη μου ευχαρίστηση, και φυσικά όλη η γνώση που πήραμε πάνω στο γάστρο εσωτερικό μας σύστημα είναι πολύτιμη, οπότε για άλλη μια φορά σε ευχαριστούμε. So thank you everyone for joining this meeting. Dr. Torsen, much appreciated. Thank you. Have a good night. Ευχαριστούμε όλους που βρεθήκατε σε αυτό το σεμινάριο. Ένα χειροκρότημα, σωστά. Υγεία πάνω απ' όλα. Νομίζω μπορούμε να πατήσουμε γιατί... Πες τον Νίκο. Καλό βράδυ σε όλους σας. Καλό βράδυ. Δεν ξέρω τι λέει ο κύριος Κουτρής. Τη μαγνητοσκόπηση να κόψουμε, να σταματήσουμε. Αν με ακούει ο Νίκος ο Σωτήρης, να σταματήσουμε τη μαγνητοσκόπηση.
Spevedi.